Σισέ από τον Νίνη. Ο αρχηγός του Παναθηναϊκού βλέπει τον Κατσουράνη. Δεξιά η πάσα για τον Κοβού. Γάλλος κρατάει, κάνει και μια υπέροχη ενέργεια για να γυρίσει προς τα έξω και να γίνει το πρώτο σουτ για τους γηπεδούχους στο δεύτερο λεπτό από τον Κατσουράνη. Ο Σισέ που δεν έχει ευκαιρία ίσως τώρα να πάρει καθόλου την μπάλα. Τώρα βγήκε και πλάγια, βγάζει και τη σέντρα εκείνος. Ωραία φάση για τον Παναθηναϊκό και γκολ με τον Νίνη. Στο 19 δημιουργός ο Σισέ, σκόρερ ο Νίνης από τη σέντρα του Γάλλου και το βολέ του μέσου του Παναθηναϊκού. Λίγο πριν το 20 λεπτό, το δεύτερο γκολ του Νίνη στη φετινή σεζόν. Βλέπετε εδώ τον Νίνη πώς τραβιέται έξυπνα και με το αριστερό νικάει το Σιφάκι. Ωραία φάση για τον Παναθηναϊκό. Ωραία κίνηση του Ισπανού με τον Σπυρόπουλο κοντά του. Κάνει την πάσα. Τόχα πιο αριστερά. Το σουτ προς την αιστεία του Παναθηναϊκού. Η μπάλα out από τον Καζαναφέρη στο 32. Ο Ρουίς στην κόντρα, 4 του Άρη εναντίον 5 του Παναθηναϊκού. Χαβίτ το κοντά του Σαριέγκη, γρήγορη αντεπίθεση του Άρη. Ο Χαβίτ το πάει για το σουτ στα χέρια του Τζόρβα στο 41. Κατίδης για τον Βαγγέλη. Μπαλιά για τον Ρουίς στο 50 λεπτό. Το γύρισμα προς τα έξω, το σουτ του Νέτο. Ευκαιρία για τον Άρη. Σώζει ο Τζόρβας σε αυτή την περίπτωση όπου μπορούσε να φτάσει στο 1-1 η ομάδα του Κούπερ. Λέτο. Περνάει υπέροχα, κλείνεται όμως, πλέον ψάχνει στήριγμα. Η σέντρα για το Σισέ από το Σπυρόπουλο, κεφαλιά στο 54, out με το Γάλλο. Λέτο. Υπέροχες τρίπλες, μπαλιά, εκεί παράλληλα υπάρχει offside από την υπόδειξη του βοηθού στο 57. Στην παλιά του Λέτο βλέπετε το Σισέ λίγο πιο μπροστά από τον Οριόλ εδώ. Φαίνεται ένα βήμα ο Γάλλος πιο μπροστά από τον Ισπανό αμυντικό και με την γραμμή πλέον βλέπετε εδώ πώς επιβεβαιώνεται. Κεφαλιά out από τον Γκοβού. Πήγε στο πρώτο δοκάρι, κινήθηκε έξυπνο ο Γάλλος, δεν βρήκε εστία. 26 λεπτό Νέτο για τον Άρη, η σέντρα του, ευκαιρία και υπάρχει σφύριγμα από τον Σταθόπουλο και έχει σταματήσει η φάση. Υπήρξε σφύριγμα όταν η μπάλα ήταν στον αέρα, ακούστηκε, για επιθετικό φάουλ λογικά, έτσι υποθέτουμε. Ο Ρουίς με το Βίντρα, ναι. Το σπρώξιμο του Ρουίς το Βίντρα τον πετάει κάτω, αυτό είναι το σφύριγμα του Σταθόπουλου. Χριστοδουλόπουλος περνάει στην περιοχή, προσωπική ενέργεια. Εκεί πήγαν σχετικά προσεκτικά οι παίκτες του Άρη να μην του κάνουν πέναλτι. Η σέντρα του Βίντρα, κεφαλιά του Σισέ στην κακή έξοδο του Σιφάκη. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό στο 73, καθώς χάνει τη φάση ο γκολκίπερ του Άρη. Η παλιά του Λέτο είναι καλή για το Σισέ. Ευκαιρία με τον Γάλλο. Η ευκαιρία δεν μετατρέπεται σε γκολ, καθώς ο Σιφάκης του κλείνει τον δρόμο στο 74. Κοιτάξτε πώς γίνεται η υπέροχη παλιά του Λέτο. Κατεβάζει με το στήθος ο Σισέ. Περνάει με τα πόδια ο Σιφάκης. Εδώ Κατσουράνης για τον Νίνη. Υπέροχη ενέργεια του Νίνη στο κοντρόλ και στο σουτ στη συνέχεια. Εκπληκτική ενέργεια προσωπική στο 75. Αν έμπαινε γκολ εδώ θα ήταν από τα πιο ωραία που έχουμε δει φέτος. Κατσουράνης βρίσκει χώρο, κάνει το σουτ, δεν είναι κακό. Στο 76. Προσποίηση. Είναι αριστεροπόδαρος, ψάχνει την πάσα περισσότερο. Κατίδης, οι κόντρες. Τσεσνάουσκης, κακή επιλογή στο 88. Πετάει την μπάλα ψηλά, out. Βλέπετε τον Κούπερ. Θα ήθελε κάτι πολύ πιο σοφό από τον παίκτη του. Κατσουράνης, χάνουν την μπάλα παίκτες του Παναθηναϊκού σε μια κρίσιμη στιγμή εκεί. Ο Χαβίτο παίρνει για τον Άρη. Το σουτ, επέμβαση στη φάση του αγώνα στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων από τον Τζόρβα. Το σουτ του Ισπανού από το τραγικό λάθος που προηγήθηκε στη μεσαία γραμμή για τον Παναθηναϊκό. Κοιτάξτε πόσο ο Χαβίτο εδώ απειλεί με ισοφάριση, εκπληκτική εκτείναξη του Τζόρβα.